αυτόν πιστεύουμε. Λοιπόν, μέσα στη θρησκεία λέει ότι αυτός είναι ο ιδρυτής της Ορθοδόξου πίστεως και ότι όλες οι άλλες θρησκείες δεν είναι όσο είναι αυτή η θρησκεία. Μία θρησκεία μόνο είναι η Ορθόδοξο χριστιανική θρησκεία. Και το πνεύμα αυτό το Ορθόδοξο είναι το αληθές. Τα άλλα πνεύματα είναι πνεύματα πλάνης και οι δασκαλίες είναι μπερδεμένες. Εδώ ο Θεός της Ορθοδόξου πίστεως είναι Θεός που αν το πούμε και αγάπη όπως τον λέει η Γραφή, πάλι το ίδιο είναι. Ο Θεός λέγεται αγάπη και όποιος έβγει αγάπη είναι του Θεού. Ο Θεός λοιπόν, πολλοί λένε είναι αγάπη ο Θεός, κανένας έτσι είναι ο Θεός. Να είναι αγάπη ο Θεός, αλλά ο Θεός δεν είναι μόνο αγάπη, είναι και δικαιοσύνη, είναι και δίκαιος. Δεν μπορεί έναν κλέπτη, λοποντήτη που ζει εις βάρος των άλλων να τον εφθέσει σε μια κατάσταση. Θα μου πεις, μα πώς είναι αγάπη? Όμως έτσι είναι η θρησκεία μας και έτσι πρέπει να είναι, για να ομολογήσουμε τις ιδιότητες του Θείου πως είναι. Αυτές είναι οι ιδιότητες του Θείου. Αλλά όμως δεν το ξέρουμε. Ο Θεός μπορεί να την βάλει όλους στον παράδεισο και όλων των θρησκειών να την βάλει όλους. Αυτό όμως τα χαρτιά μας δεν το γράφουμε, αλλά ούτε και πρέπει εμείς να το πιστεύουμε. Έστω αν ο Θεός όλους μπορεί να τους πάρει ως παιδιά του. Με ακούεις? Έτσι πιστεύουμε. Μα θα πεις, γιατί να μην το πούμε ότι όλοι είμαστε παιδιά του? Όχι, δεν μπορούμε εμείς να το πούμε αυτό. Έτσι πρέπει να το έχουμε μέσα μας. Άλλο τι θα κάνει ο Θεός στη Δευτέρα Παρουσία. Πρέπει να το έχουμε έτσι μέσα μας. Έτσι έρχεται. Να θα πεις είναι ανθρώπινο. Έτσι το καταλαβαίνουμε, έτσι μας το δίνει η Γραφή. Να το καταλαβαίνουμε έτσι. Το πώς θα είναι ο Θεός δεν μας λέει πώς θα είναι. Κανένας δεν μπορεί να καταλάβει πώς είναι ο Θεός. Λοιπόν, εγώ έτσι πιστεύω τα πράγματα. Εάν με μπερδέψετε εσείς, τι θα κάνω εγώ? Είμαι γέροντας, πρέπει να είμαι ειλικρινής, έχω τόσο κόσμο. Δεν ξέρεις, όλος ο κόσμος εδώ στο τηλεφωνό μου να έρθει, από όλα τα βασίλεια του κόσμου τηλεφωνούν. Τη νύχτα, ό,τι ώρα να είναι. Από όλα τα βασίλεια, αυτή, Νότιο Αφρική, Cape Town, Johannesburg, Αμερική, Κάνανα, ξέρω κι εγώ, από όλο τον κόσμο. Και να ακουστεί ότι είμαι κι εγώ, έχω ελεύθερο πνεύμα και παραδέχομαι όλες τις θρησκείες. Όχι, δεν παραδέχομαι. Όποιος να μου πει και ένας άγγελος να έρθει να μου πει, όχι θα το πω. Λες ψέματα, δεν είσαι πνεύμα αγαθόν, είσαι πονηρό πνεύμα και λες αυτό. Έτσι θα το πω εγώ του αγγέλου, δεν θα το πιστέψω. Λάβετε τα μέτρα σας. Φαίνεται να έχουμε φιλία, πρέπει έτσι να φυλάγεστε, επειδή έρχεστε σε μένα. Αν ενεργός ήταν, μπορούσατε να κάνετε τι θέλετε. Δεν το θέλω βέβαια να προπαγανδίζετε στον έναν και στον άλλον και να λέτε οι θρησκείες όλες είναι μία, δεν έχουν, του Θεού είναι. Σε όποια θέλεις πηγαίνει και όποιος δεν θέλεις προσκυνάει. Δεν τα θέλω αυτά εγώ, δεν μπορώ. Είναι έτσι το πνεύμα μου. Εγώ έχω κάνει στην έρημο, έχω αγωνιστεί, έχω νηστείες, καπουσίες, αριθμίες, γυμνότητα, με τα δόλουχα και όλα αυτά με την αγάπη του Χριστού και ζούσα μέσα σε αγίους ανθρώπους, αλλά ορθοδόξους χριστιανούς. Καταλαβες, δεν μπορώ, εγώ έχω καταλάβει την Ορθοδοξία, έτσι είναι και διάβολος υπάρχει και όλα όπως τα γράφει η Γραφή υπάρχουν και διάβολος και κόλασης και όλα. Όμως τι ωραία που τα τοποθετεί και πώς ικανοποιείται και αυτό το αίσθημα της δικαιοσύνης που λέμε, ιδιώτης της δικαιοσύνης του Θεού. Όταν διαβάσεις τη Γραφή
και λέγει ότι παιδιά μου προσέχτε, πρέπει να φροντίσουμε να προσκοληθούμε στο Χριστό και να γίνουμε Άγιοι και να μπούμε μέσα στην Εκκλησία Του και όλοι μέσα στην Εκκλησία Του να γίνουμε ένα σώμα, όλοι δηλαδή Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Και όταν αυτό κατορθώσαμε, τότε για μας που θα κατορθώσαμε να μπούμε στην Εκκλησία, δεν υπάρχει για μας ούτε θάνατος, ούτε κόλασης, ούτε διάβολος. Το λέει μέσα το Ευαγγέλιο, το έχεις βρει, δεν το βρίσκουνε. Υπάρχει, αλλά πρέπει να έχεις έτσι το Πνεύμα του Θεού για να το καταλάβεις. Και έρχεται λοιπόν και σε πηγαίνει και πιστεύεις ακριβώς όπως είναι, ότι δεν υπάρχει θάνατος. Δεν σου αρέσει αυτή η θρησκεία? Καταλαβαίνουμε και βλέπουμε, αλλά λέμε είναι άπιστοι. Δεν πιστεύουν στον αληθινό Θεό. Καταλάβατε? Ο άνθρωπος έχει φτιάξει πολλούς θεούς και οι θεοί είναι πάρα πολλοί. Ακόμη και αυτοί οι άσωτοι, οι άθεοι, και αυτοί πιστεύουν στο Θεό. Δηλαδή στο Θεό, όχι στον αληθινό. Πιστεύουν στη σάρκα, στα πάθη, στο αυτό, στην ύλη. Όλοι κάτι, παρόλο να τους λένε δεν υπάρχει Θεός, όλοι όμως κάτι λατρεύουν. Ό,τι ήττητε τούτο και δεν δούλωτε. Έχει να πει σε αυτό που λατρεύει κανείς, σε αυτό δουλεύει. Δηλαδή είσαι πόρνος, είσαι άνθρωπος της σαρκός. Δουλεύει για τη σάρκα, για την ύλη. Καταλαβαίνεις. Είναι σύστημα ολόκληρο, πρέπει να το μελετήσεις και μην με επιπολαιότητα λες λόγια που δεν είναι. Δεν μπορούμε να πούμε τι λέει ο ένας και ο άλλος. Δεν μπορούμε. Πρέπει να δούμε πού είναι η αλήθεια. Και η αλήθεια είναι στην Ορθοδοξία. Εγώ την έχω ζήσει και την ξέρω με τη χάρη του Θεού. Και έχω ζήσει μέσα σε Αγίους ανθρώπους που πέφτουν στο πνεύμα αυτό της αληθείας. Υπάρχουν πολλά φώτα που βλέπει κανείς και εντυπωσιάζεται. Μα ένα είναι το φως το αληθινό. Πρέπει να τα σκεφτούμε αυτά. Και αν πεις, μα πλανάσαι, μπορεί σε τέτοια πλάνη μακάρι να πάει όλος ο κόσμος και να φαντάζεται και να σκέπτονται το Θεό όπως τον σκέπτομαι εγώ. Άλλο ότι δεν έχω γίνει ακόμα όπως πρέπει, όμως αγωνίζομαι και θέλω. Λοιπόν, έτσι, γι' αυτό λάβετε τα μέτρασε. Υπάρχει και άλλο πνεύμα που λέγεται πονηρό, που θα φροντίσει και θα πει αν τον κάνω εγώ αυτό το γέρο, τον εξευτελίσω, όχι όλος ο κόσμος τρέχουν εκεί πέρα και γίνονται καλά και παθαίνουν τούτο και εκείνο. Υπάρχει κακό πνεύμα. Μπορεί αυτό αύριο να καταργηθεί. Θα καταργηθεί μία μέρα που θα τελειώσουν τα πάντα και θα πάμε σε μία νέα κτήση όπως πιστεύει δηλαδή η θρησκεία μας. Άμα θέλετε να τα πούμε πολύδα να τα μελετήσετε, να τα σκεφτείτε και θα δείτε ότι αξίζει να λατρέψει κανείς τον μόνον αληθινόν Θεό, τον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν. Δεν μπορεί καθένας να λέγει είμαι απεσταλμένος του Θεού και εγώ φέρνω μια νέα αλήθεια που ταιριάζει σήμερα στον κόσμο. Οι αλήθειες του Θεού όπως τις έχει πει από την αρχή, αυτές είναι, δεν υπάρχουν άλλες αλήθειες. Ναι, επειδή ο κόσμος προόδεψε και η επιστήμη και οι άνθρωποι πήγανε στα άστρα. Κατάλαβες, αν πάει κανείς στα άστρα και πει και εκεί πάνω υπάρχουν άνθρωποι και τους δούμε, δεν θα χαλάσει με έναν σκέψη μου. Θα πω και εκεί πάνω είναι ο Χριστός και εκεί είναι ο Θεός. Έχει πάει και εκεί. Έχεις ακούσει που λέμε ο βασιλεύς των ουρανών. Ο βασιλεύς των ουρανών είναι το Άγιον Πνεύμα. Και εμείς μέσα στην Εκκλησία μας έτσι αρχίζουμε τις τελετές και τις θυσίες. Λέμε, πώς το λέμε, βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πάντα χου παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ερθέ και σκήνωσον εμεινήν
και καθάρισον εμάς από πάσης και λίμπρος. Μας θα πεις, θα τους μαχόμαστε, ποιος μάχεται μπρε? Η θρησκεία μας κανέναν δεν μάχεται. Δεν είναι να πας στον Τούρκο να με σκοτώσει γιατί είναι Τούρκος. Άμα κάνουμε αυτό το πράγμα και έχουμε μία θρησκεία, δεν θα μαλώνουμε, δεν θα κάνουμε πολέμους, θα λείψουν όλα. Έτσι λένε, μα έτσι δεν είναι. Τι να την κάνεις? Εμείς εδώ οι Έλληνες έχουμε μία θρησκεία, είμαστε χριστιανοί. Αν υπάρχει από κανένας ξένος είναι λίγοι. Και από εμάς τους Έλληνες, τους Ορθοδόξους χριστιανούς, γίνανε και άθεοι και ξέρω κι εγώ. Μόνο η θρησκεία του Χριστού ενώνει και όλοι πρέπει να προσευχόμαστε να έρθουμε σε αυτή τη θρησκεία. Έτσι θα γίνει η ένωση. Όχι με το να πιστεύεις ότι όλοι είμαστε το ίδιο και όλες οι θρησκείες είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Την αγάπη την αληθινή είναι η αγάπη του Χριστού.